Ορθώνεται σαν κάτασπρο πέτρινο φρούριο αγναντεύοντας στο Αιγαίο, μόνο που δεν χτίστηκε για να προστατεύσει τους κατοίκους του νησιού, αλλά τα πλοία και τις ζωές των ναυτικών. Ο φάρος του Αγίου Νικολάου κατασκευάστηκε το 1831, είναι από τους δύο πρώτους φάρους της Ελλάδας και το πρώτο καλωσόρισμα για τον επισκέπτη της Τζιάς. Λιθόστορτα μονοπάτια και ξερολίθιες, διάσπαρτες αγροτικές κατοικίες, μοναστήρια και εκκλησάκια, κρίνες και νερόμυλοι συνθέτουν την ξεχωριστή εικόνα της τζιώτικης υπαίθρου. Αυτό όμως που κυριαρχεί είναι το δρυο δάσος. Ο Βελανίδη κάποτε για τον τόπο ήταν βασικός πόρος και για την διατροφή από τη βάλανο που χρησιμοποιείται σαν βασική τροφή για τους χήρους, που κάθε σπίτι εδώ είχε τουλάχιστον ένα δικό της χείρο που τρεφόταν για όλο το χειμώνα. Επιπλέον το εμπορευόντουσαν παλαιότερα σαν πρώτη ύλη, ιδιαίτερα για το κέλυφος του βελανιδιού, το οποίο έδινε μια ουσία η οποία χρησιμοποιείται για την πυρσοδεψία. Αυτή ήταν μια όξινη ουσία που καθάριζε το τρίχωμα από το δέρμα. Και επίσης χρησιμοποιείται και σαν ύλη για να βάφουν με ένα μελανί χρώμα, με ανεξίτηλο χρώμα τα υφάσματα. Θυμάμαι να μάζευαν μελανίδι και ο πατέρας μου και οι παππούδες μου και οι γειτόνοι. Όλοι μαζεύαμε. Τα κύπελα ήταν που κατεργαζόταν στη βυρσοδεψία και το βελάνι που λέμε εμείς από μέσα το θέλαμε για τα ζώα, για τα χοιρινά περισσότερο. Το χοιρινό ήταν η οικονομία του σπιτιού, του αγροτόσπιτου. Αγοράζανε ένα χοιρινό το Σεπτέμβριο και το ταΐζανε μέχρι τον άλλο Νοέμβρη-Δεκέμβρη. Δηλαδή 14-15 μήνες. Και αυτό ήταν το κρέας του σπιτιού, το οποίο το συντηρούσαν και το είχαν για όλο το χρόνο. Παστό, σε κιούπια, σε καπνιστά, σε διάφορα πράγματα. Ναι. Και παράλληλα και το λίπος ήταν συμπλήρωμα του λαδιού, γιατί δεν υπήρχε πολύ λάδι. Τότε ήταν λίγα τα δέντρα, οι ελιές, και συμπληρώναν και με τη γλύνα τη λεγόμενη, που αυτή τη μαγειρεύαν, τη βάναν στα φαγητά και την τρώγαν. Και παράλληλα και το μπασπαλάκι, τα τσίγαρα, όλα αυτά, τα παστά που γινότανε από το βελάνι, που ταΐζαν τα γουρούνια βελάνι. Πολλές οικογένειες, μεταξύ και η οικογένεια της μητέρας μου, ζήσανε από τα βελάνια γιατί δεν είχαν καθόλου κρυθάρι να φτιάξουν ψωμί. Μιλάμε για το 41 περίπου, το 41 ήταν η μεγάλη πείνα, δεν είχα γεννηθεί ακόμα εγώ. Και τότε μαζεύαν τα βελάνια, τα καθαρίζαν και τα κάνουν αλεύρι και κάναν ψωμί. Η κατοχή όμως τελείωσε και οι άνθρωποι δεν έπρεπε να τρώνε ό,τι έτρωγαν και τα γουρούνια. Και το αλεύρι από τα βελανίδια που κράτησε στη ζωή μια ολόκληρη γενιά πέρασε και αυτό στην ιστορία. Εξακολουθούσαν όμως τα κελύφη των βελανιδιών να είναι απαραίτητα στη βυρσοδεψία. Και το 1967 πουλήσαμε το τελευταίο βελανίδι στο συνεταιρισμό. Ήτανε χούντα τότε και δώσανε εντολή του συνεταιρισμού να το μαζέψουν για να μην πάει χαμένο. Αλλά μας είπαν να μην ξαναμαζέψουμε άλλο, διότι δεν το παίρνουν πια οι Γερμανοί. Είναι η εποχή που η χημεία του εργαστηρίου αντικαθιστά τα υλικά της φύσης. Η βελανιδιά στην Καία έδωσε τροφή, πρώτη η ύλη, κάρβουνο, έδωσε τον ίσκιο της, αλλά ίσως το πιο σημαντικό απ' όλα έπλασε ένα μύθο. Μαζί με κάθε βελανιδιά γεννιέται και μια νύφη, λέει ο ομηρικός ύμνος προς την Αφροδίτη. Οι αμαδριάδες, ψυχές των δέντρων, τα προστατεύουν και πεθαίνουν μαζί τους. Στην εποχή όμως της οικοπεδοποιημένης ελληνικής γης, τα δέντρα είναι απλά εμπόδιο στο μεγάλο όραμα της ανάπτυξης και για να σωθούν χρειάζεται μια σύγχρονη αμαδριάδα. Οι νύμφες των δασών είναι αερικά που περιπλανιούνται ανάμεσα στους θνητούς και προστατεύουν τη φύση. Και κάποιος δυνατός αγέρας μπορεί να τις φέρει από πολύ μακρινούς τόπους.
ήμουνα στο πανεπιστήμιο, σπούδασα ιστορία της τέχνης. Είχε πεθάνει ο πατέρας μου λίγα χρόνια πριν και δεν ήξερα τι να κάνω ακριβώς στην Αμερική, γιατί είχε ταξιδεύει αρκετά στην Ευρώπη στα παιδικά μου χρόνια μαζί με την οικογένεια. Και ξαφνικά αποφάσισα να φύγω. Και πήγε στο αεροδρόμιο και ζήτησε εισιτήρια για η Ελλάδα, η Πορτογαλία ή η Ισπανία. Αυτές ήταν οι επιλογές. Την πρώτη εισιτήρια ήταν η την Ελλάδα και έτσι βρέθηκε εδώ. Στα 20 χρόνια που ήμουν στην Αθήνα ταξίδευε αρκετά. Είχε ανακαλύψει τη GIA και πόσο όμορφο είναι και αυθεντικό, και όταν η κόρη μου ήταν 8 χρονών αποφάσισα να τη φέρω εδώ, γιατί πίστευε ότι η ζωή εδώ θα είναι πιο καλά, πιο σωστά, με δικό μου χαρακτήρα να μεγαλώσω ένα παιδί. Άρα λοιπόν ήταν μια επιλογή να έρθετε σε αυτό το νησί, έρχεστε σε αυτό το νησί και εκεί προφανώς που κάνετε τις βόλτες σας και περπατάτε, βλέπετε ένα θησαυρό. Την πρώτη φορά που ήρθε στη GIA ήταν από αυτές φτηνόπερες που πέσανε πάρα πολλά βελανίδια. Ήταν παντού, όπου παρκάρισε ήταν βελανίδια. Και ξαφνικά θυμήθηκε πολλά πράγματα που είχε μάθει στα παιδικά μου χρόνια στην Καλιφόρνια για το βελανίδι. Γιατί στην Καλιφόρνια οι Ινδιάνοι τρώνε το βελανίδι, δεν σταματήσουν ποτέ. Όλα τα φεστιβάλ τους έχουν το βελανίδι σαν βάση. Και κατάλαβα που υπήρχε κάποια πράγματα που ήθελα να ανακαλύψω παραπάνω εδώ για το βελανίδι. Αυτό ήταν σαν κεραυνό σε νεθρία, θα λέγαμε. Δηλαδή από το 1967 μέχρι πότε άρχισε η Μάρση, δεν θυμάμαι. Να πούμε το 2010, δεν θυμάμαι περίπου. Και μας είπε θα ξαναμαζέψει το βελανίδι και χαρήκαμε βέβαια. Λέμε. Στην αρχή κάποιοι ήταν και δύσπιστοι, δεν τα πιστεύανε. Εγώ ήμουν από αυτούς που το πίστεψα από την πρώτη στιγμή, γιατί με τον άντρα της είχαμε και πολλή φιλία και με τα μελίσια και με αυτά. Και μάζεψα από την πρώτη χρονιά και τις έδωσα και άρχισε σιγά σιγά και τα μάζεψα. Τους βοήθησε να κάνουν εξαγωγή ξανά το κύπαλο. Αν θέλετε μπορεί να σας δείξω στο δέντρο τι θα πούμε όταν λέμε κύπαλο, γιατί είναι πολύ μεγάλο. Να το δούμε. Εδώ είναι. Αυτό είναι γεμάτο τανίνι. Και τα χρησιμοποιούν για το δέρμα, να μαλακώνει και να κάνει προετοιμασία το δέρμα που χρησιμοποιούν για Στην βυρσοδεψία δηλαδή. Ναι, μπράβο. Και εγώ βρήκα κάτι εταιρεία στην Γερμανία, Τουρκία και η Ελλάδα που ακόμα χρησιμοποιούν αυτό το υλικό. Όταν είδαν τι ποιότητα έχουμε εδώ, γιατί οι αγρότες εδώ ξέρουν πολύ καλά πώς να δουλέψουν αυτό το υλικό, πήραμε τις παραγγελίες από αυτούς. Αυτό το συγκεκριμένο βελανίδι. Υπάρχουν παραπάνω από 500 είδη βελανίδια στον κόσμο. Τρώγανε όλα, αλλά για το κύπαλο μόνο αυτό, που λένε Quercus ithambourensis, μόνο αυτό χρησιμοποιούν. Και είναι και από τα πιο μεγάλα στον κόσμο. Ξεκινάει λοιπόν, το πρώτο πράγμα που σκεφτόσαστε είναι να πάρουμε τα κύπελα, να τους ξαναβάλουμε σε κάτι που το κάνανε. Ναι. Που είχε να κάνει με τη βυρσοδεψία. Αλλά το βελανίδι δεν είναι μόνο αυτό. Όχι, είναι και τρόφιμο. Είναι πάρα πολύ θρεπτικό, πλούσιο τρόφιμο, γεμάτο με ποτάσιο, μαγνήσιο, κάλτσιο, λίγο πρωτεΐνη, καλό λίπος. Και αυτό ήξερα από τα παιδικά μου χρόνια. Και αποφασίζετε λοιπόν να μαζέψετε εσείς τα βελανίδια και να τα επεξεργαστείτε. Το ένα κομμάτι είναι τα κύπελα, που μου είπατε για τη βυρσοδεψία, και το επόμενο κομμάτι τρόφιμο. Τι είπατε, θα το κάνω αλεύρι? Έπρεπε να κάνω δοκιμές, γιατί δεν ήξερε τίποτα και δεν υπήρχε πουθενά πληροφορία για αυτό. Και έπρεπε να κάνω αρκετές δοκιμές μέχρι να βρω τον τρόπο να ξεπικρίζει το βελανίδι. Γιατί όπως ξέρετε είναι πολύ πικρό το βελανίδι. Όλοι έχουν δοκιμάσει νομίζω στα παιδικά τους χρόνια ένα βελανίδι. Είναι σαν την ελιά. Δεν τρώμε από το δέντρο την ελιά. Θέλει νερό για τόσες μήνες. Το βελανίδι θέλει νερό για 3-4 μέρες μόνο. Φεύγει όλη την τανίνη και μετά το αλέσαμε. Γίνεται αλεύρι. Το πρώτο βήμα είχε γίνει, όμως η προκατάληψη είναι για τη σκέψη δηλητήριο. Γι' αυτό και η Μάρση έπρεπε να βρει ένα αντίδοτο γλυκό. Όταν τους είπατε ότι θα φτιάξω αλεύρι, είναι φαγώσιμο το βελανίδι, πώς αντέδρασαν οι ντόπιοι? Δεν ήθελαν να ακούσουν, δεν ήθελαν να δοκιμάσουν.
και άρχισα να φτιάχνω πράγματα στην κουζίνα μου και να τους φέρω στα σπίτια και αφού είναι πολύ ευγενικοί άνθρωποι δεν θα είπαν όχι και δεν τους είπε ούτε καν που υπήρχε βελανίδι μέχρι να δοκιμάσουν, μέχρι να ζητάνε και δεύτερη μερίδα και μετά τους είπα που είχε βελανίδι μέσα. Αυτό ήταν ένας τρόπος για να καταλαβαίνω που όντως δεν είναι μόνο μία ιδέα μου, είναι κάτι νόστιμο. Έκανε το θαύμα με την σπουδή της, με την επιμονή της, με την μεθοδικότητά της και διαβάζοντας την ιστορία και το πόσο σημαντική ήταν η βρύς και το προϊόν της, το βελανίδι παλιότερα, το αξιοποίησε, ενεργοποίησε εθελοντές και από τον τόπο εδώ αλλά και από το εξωτερικό και επανέφερε την αξία της βελανιδιάς που ήταν ξεχασμένη. Εγώ κάνω κάτι σαν μικρή αγγελία σε διάφορα μέρη στο ίντερνετ που υπάρχουν για αυτή τη δουλειά. Έχω μέχρι και 1000 συζήτησεις το χρόνο και διαλέγω μόνο παιδιά που έχουν ήδη κάποια σχέση με το βελανίδι. Γιατί θέλω πάρα πολύ να μοιράζω αυτά και να πάνε να γυρίσουν από όπου να είναι και να μοιράζουν και αυτή την πληροφορία. Πάντα διαλέγω άνθρωποι που ήδη έχουν κάνει κάτι δοκιμές μόνοι τους και θέλουν να μάθουν κάτι παραπάνω. Και εγώ μαθαίνω πάρα πολύ από αυτούς. Είχαμε 3 παιδιά εδώ μία φορά πριν 3-4 χρόνια. Γνωριστήκανε εδώ, αλλά ήταν κατά τύχη όλοι από σχεδόν το ίδιο μέρος στην Αμερική. Και όταν γυρίζονται πίσω, κάνουν ένα σύλλογο βελανιδιών. Αυτό είναι το πιο καλό κομμάτι της δουλειάς μου. Καλημέρα, τι κάνετε? Καλημέρα. Μάρτιν, πώς πάει, καλά? Πολύ καλά. Οι εθελοντές μας Ακριβώς. είναι από πού έχουν έρθει? Ιρλανδία, Αγγλία και Αλβανία. Hi. Τώρα η διαδικασία είναι ξεκαθάρισμα. Ναι, αυτά θα φέρουμε πίσω στη φάρμα μαζί μας και δεν θέλουμε να φέρουμε φύλλα και ξύλο, αυτό το καθαρίζουμε εδώ, να μην κουβαλάμε πολλά πράγματα παραπάνω από ό,τι έχουμε ανάγκη. Και αυτοί οι ξένοι σμίγουνε με τους ντόπιους και φτιάχνουν μια μπάντα κρουστών που όμοιά της δεν υπάρχει. Κάθε φορά που ρίχνουν τα βελανίδια στα τελάρα, θα ρίξω ότι δίνουν το ρυθμό σε μια ιδιότυπη μουσική παράσταση μιας υπαίθριας γιορτής. Αλεξία, τελικά πώς έφτασες εδώ και ξεχωρίζεις βελανίδια? Ήξερα ότι το κάνει η Μάρση χρόνια. Ήθελα πολύ να τη γνωρίσω από κοντά. Αγαπώ και εγώ τα βελανίδια. Θεωρώ ότι είναι ένας μοναδικός καρπός που έχουμε εδώ στο νησί. Και είσαι από εδώ? Όχι. Δεν έχω καμία σχέση με το νησί. Ερχόμουν για τουρισμό και πλέον έχω σπίτι κι εγώ εδώ, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Θεωρώ ότι έχει είναι πανέμορφο νησί. Και αυτό σου δίνει και τη δυνατότητα να γνωρίσεις καινούργια πράγματα συνέχεια. Όταν κάποια στιγμή είπες σε φίλους σου, σε φίλους σου της γενιάς σου, της ηλικίας σου, ότι πάω να βοηθήσω εδώ στο διάλεγμα των βελανιδιών, αυτό που κάνεις αυτή τη στιγμή, τι είπανε? Κάποιοι το βρήκαν χαζό, δηλαδή τι πας να κάνεις, το να βγάζεις καπάκια από τα βελανίδια, ναι και. Αλλά είναι ωραίο, βλέπεις τον καρπό, βλέπεις τον καρπό από την αρχή μέχρι το τέλος. Βλέπεις την εξέλιξή του, βλέπεις τι θα βγει από αυτό. Είναι ολόκληρη ιστορία πίσω από αυτό το απλό βελανίδι. Νίκο,
Πρώτη φορά εδώ, στη διαλογή αυτή. Διαλογή κάνω πρώτη φορά, ναι. Τι ήταν αυτό που σε τράβηξε? Σε τράβηξε ότι ένας άνθρωπος από το εξωτερικό ήρθε εδώ και ξαναέφερε στο προσκήνιο τα βελανίδια? Ναι, εντάξει, σίγουρα αυτό, γιατί θέλει πολύ κουράγιο και δεν το κάνεις ούτε και ντόπιος. Πας να ξεκινήσεις κάτι καινούριο και είναι λίγο δύσκολο πάντα όποιος πάει να κάνει κάτι διαφορετικό, ακόμα και να έχει ρίσει στο παρελθόν. Να ξεκουνήσεις έτσι λίγο το περιβάλλον είναι πάντα ζώρικο. Πόσο μάλλον αν δεν είσαι και ντόπιος. Αλλά μου άρεσε πολύ το γεγονός ότι αξιοποιούμε κάτι από τον τόπο. Δεν είναι ότι έφερε κάποιος κάτι ξένο. Είναι σημαντικό αυτό για κάθε τοπική μικρή κοινωνία? Δεν είναι. Καταρχάς και μόνο για να μην ξοδεύει, να μην πηγαίνει αναξιοποιητό. Δηλαδή και το να μην το χρησιμοποιείς από τη στιγμή που υπάρχει γύρω είναι σαν να το ξοδεύεις. Πηγαίνει άχρηστο. Οπότε και μόνο ότι κάτι κάνουμε με αυτό, όσοι έχουν βελανίδια, όσοι έχουν πρόσβαση γι' αυτό, για μένα είναι σημαντικό. Αλλά και γιατί όχι, γιατί είναι κάτι πολύ original για το νησί. Μπορεί να δημιουργεί προϊόντα που είναι διαφορετικά, έχουν άλλη προστιθέμενη αξία, ας πούμε, από πράγματα βιομηχανικά που πολλούνται σε όλο τον κόσμο. Οι αγρότες άρχισαν να ασχολούνται? Ναι, ασχολούνται περισσότερο με το κύπαλο από το βελανίδι, να πω τα πράγματα όπως είναι, αλλά μέχρι και 45 οικογένειες έχουν μαζέψει κύπαλα για εξαγωγή. Άρα λοιπόν εσείς ήρθατε εδώ πέρα και ξαναδώσατε σε 45 οικογένειες δουλειά. Ναι, Ξαναβάλατε πάλι σε αυτή τη δεν θα γίνει διαδικασία. πλούσιο από τα βελανίδια, αλλά είναι ένα εισόδημα, είναι κάποια... Δηλαδή είναι εδώ, είναι στο δάπεδο και είναι χρήματα. Δηλαδή εμείς τα αγοράζουμε τα κύπαλα, το κάνω αυτή τη δουλειά χωρίς κέρδος για να τους βοηθάω και τους δίνουμε 50 λεπτά το κιλό. Από εκεί που ήταν πεταμένα Εδώ είναι. στο δρόμο. Είναι 2 λεπτά εκεί, άλλα 2 λεπτά εκεί. Ανταποκρίνεται ο κόσμος? Ναι. Μπαίνουν σε μια λογική ίσως και νέοι άνθρωποι να σκεφτούν ότι πρέπει να ξαναασχοληθούν με κάτι που είναι δίπλα. Σιγά σιγά, περισσότεροι παππούδες υποφημούνται το μάζεμα, το κανονικό που σταμάτησε το 1965. Σταμάτησε γιατί μπήκε κάποια χημεία στην αγορά. Και μία μέρα με την άλλη σταμάτησε. Και αυτό ήταν πολύ δύσκολο, γιατί ήταν όντως βάση της αγροτικής οικονομίας εδώ, του νησιού. Οι παππούδες είχαν καλές μνήμες από αυτό και αυτοί με βοηθήσαν πάρα πολύ στην αρχή. Τώρα ο στόχος μου είναι οι έφηβοι να μπουν. Γιατί μετά από το σχολείο, αν δουλεύουν σε ομάδες, 4 παιδιά, 5 παιδιά, μπορεί κάθε παιδί να βάζει 500 ευρώ σε 20 μέρες, πριν το Χριστούγεννα, ας πούμε, πριν τις γιορτές. Τα κουλουράκια της Μάρση βρίσκονται στα ράφια μαγαζιών που πουλάνε εκλεκτά τρόφιμα σε πολλές γωνιές του κόσμου. Όμως το κέρδος για το νησί δεν είναι η παγκόσμια διαφήμισή του, όσο το ότι καταφέρνει να εμπνέει νέους ανθρώπους να ασχοληθούν με τη γη. Η αλήθεια είναι ότι για μένα η Μάρση απετέλεσε πηγή έμπνευσης, μια αισιοδοξία στην αφετηρία της προσπάθειάς μου. Με εντυπωσίασε ο δυναμικός χαρακτήρας, η διορατικότητά της, η μαχητική της διάθεση, η συνέπεια, ο επαγγελματισμός της. Κοντεύουμε πια 10 χρόνια που είμαστε συνοδοιπόροι συνεργάτες. Εγώ με τις άγριες αμυγδαλιές, η Μάρση με τις βελανιδιές. Δεν είμαι από εδώ, δεν έχω καταγωγή. Ερχόμουν ως επισκέπτης και πάντοτε είχα στο νου μου τη φύση, την ομορφιά της. Έβλεπα κάτω τα αμύγδαλα, μου έκανε εντύπωση που βρίσκονται σε τέτοια ποσότητα και παρέμειναν αναξιοποίητα. Παράλληλα με τις δραστηριότητες μου τις επαγγελματικές, ξεκίνησα να τα συγκομίζω, να ασχολούμαι, να νοικιάζω κτήματα, να ζω μαζί με τους παππούδες, να βλέπω τις τακτικές τους, την παράδοση δηλαδή στη συγκομιδή, την παράδοση στη φυσική καλλιέργεια. Και με τον καιρό κατάφερα και συγκέντρωσα γύρω στα 15 μέχρι και 17 κτήματα τα οποία διαχειρίζομαι. Παράτησα τα αντικείμενα μου τα άλλα και τη ζωή μου στην πόλη. Τι έκανες στην πόλη? Έχω δουλέψει ως γραφίστας, ως μαρκετίστας, ως δημοσιογράφος, υπάλληλος γραφείου, σε υπηρεσίες υγείας. Γενικά ήμουν πολύ ικανοποιημένος. Αυτό όμως που δεν μου άρεσε είναι ότι ένιωθα ότι δεν κάνω το όνειρό μου πραγματικότητα. Το όνειρό μου ήταν να βρίσκομαι κοντά στη μητέρα μας, στη φύση, και να μπορώ να αποτελώ
και ένα καλό παράδειγμα για τους τριγύρω μου, αλλά και εγώ να καταλάβω ότι αυτό που επιθυμώ κάποια στιγμή το έκανα. Γιατί τα χρόνια περνούν, συμβιβάζεσαι και στο τέλος σου μένει ένα παράπονο. Τα Βελανίδια δεν πρόκειται να κάνουν τους κατοίκους ενός κυκλαδίτικου νησιού να εγκαταλείψουν τον τουρισμό για να στραφούν στον πρωτογενή τομέα. Η εποχή όμως όπου αρκούσε μόνο ο ήλιος και οι παραλίες για να προσελκύσουν τους τουρίστες έχει περάσει ανεπιστρεπτή. Έχουμε πολλών ειδών ταξιδιώτες ή τουρίστες στη γενικότερη τους ονομασία. Πέρα λοιπόν από τους παραθεριστές έχουμε και τους περιηγητές. Αυτούς οι οποίοι επισκέπτονται έναν τόπο έχοντας τα ενδιαφέροντά τους να βιώσουν την καθημερινότητα των ανθρώπων που ζουν σε αυτόν τον τόπο, να γευθούν τα τοπικά τους φαγητά, γιατί στην καθημερινότητα η ευσυγνωσία, η γαστρονομία, το φαγητό παίζει σημαντικό ρόλο. Πολύ περισσότερο μάλιστα όταν είναι γνήσιο, όταν είναι φτιαγμένο από γνήσια ντόπια υλικά, τα οποία φτιάχνουν και ένα κομμάτι της παράδοσης επίσης, γιατί είναι και αυτό ένα κομμάτι πολιτισμού βέβαια, αλλά και συγχρόνως δίνει σε αυτό που λέγαμε προηγουμένως, στην αναζήτηση του ταξιδιώτη αυτό που αναζητά. Θέλουν εμπειρία, θέλουν γνωριμίες, θέλουν γνώσεις. Έρχονται εδώ και να περπατάνε, γιατί εδώ έχουμε αρκετά μονοπάτια αρχαία. Δεν είναι εδώ μόνο να κάτσουν στην παραλία και να κάνουν ηλιοθεραπεία. Είναι και αυτό, αλλά θέλουν πάρα πολύ παραπάνω. Για σας ήταν μια απόφαση ζωής και μάλιστα είπατε θα πάω κόντρα στις προσωπικές μου δυσκολίες. Ναι, όντως, γιατί έχω σκλήσει κατά πλάκας και έχω δύσκολες μέρες, είμαι σίγουρη. Κάποιες φορές δεν μπορώ να κάνω τίποτα, πρέπει να ηρεμήσω και να περιμένω το σώμα μου να επιστρέφει. Αλλά αυτό με βοήθησε πάρα πολύ αυτή η δουλειά, να πω το αλήθεια, γιατί είναι κάτι που αγαπάω τόσο πολύ, ούτε καν δεν το σκέφτομαι τις δυσκολίες μου. Άρα λοιπόν στην πράξη εσείς αποδεικνύετε ότι αν κάτι το θέλουμε πάρα πολύ, τουλάχιστον να το προσπαθήσουμε. Σίγουρη. Νεράκι που λένε στα ελληνικά. Ναι, όντως. Καμιά φορά κοπιάζουμε πιο πολύ να κατακτήσουμε κάτι που δεν είναι, που δεν είναι προσιτό, δεν είναι εύκολο για μας και αυτό που είναι δίπλα το αγνοούμε. Και εγώ λέω πολύ απλά, γιατί αφού αυτό το καρπό την έχεις δίπλα σου, γιατί να μην τον αξιοποιήσεις. Τόσο απλό. Και μετά έρχονται και όλα τα άλλα. Και αν το κάνεις και με αγάπη και με μεράκι, δηλαδή το κάνεις όχι για να το κάνεις, αν βγάλεις το χαρακτήρα σου πάνω σε αυτό, το ενδιαφέρον σου, κάποιος θα το αναγνωρίσει. Και εντάξει, σίγουρα δεν νομίζω πως ούτε το νησί ούτε η χώρα γενικά είναι να πάει να κάνει τις τρελές εξαγωγές. Δεν είναι ότι έχουμε μαζικές παραγωγές. Αλλά τουλάχιστον να βγάλουμε κάτι ιδιαίτερο από αυτό που έχουμε, νομίζω μπορούμε.